Ποιες είναι ύποπτες οπτικές συμπεριφορές που θα πρέπει να ανησυχήσουν τους γονείς? Στη βρεφική ηλικία. Αν μετά το δεύτερο μήνα της ζωής δεν κοιτάζει στα μάτια, αν μετά τον τρίτο μήνα της ζωής δεν ελέγχει το κεφαλάκι ή κρατάει το κεφάλι στραβά όταν κοιτάζει ή το ένα μάτι του στραβίζει σταθερά, αν μετά τον τέταρτο μήνα της ζωής δεν απλώνει το χεράκι του να πιάσει κάτι ή αν τα μάτια κινούνται παράξενα ή δεν είναι ίδια μεταξύ τους, αν ας πούμε το ένα είναι μικρότερο από το άλλο ή αν η κόρη λευκάζει. Στην προσχολική ηλικία. Αν δεν χαμογελάει όταν κοιτάζει στα πρόσωπα, εάν κάθεται πολύ κοντά στις οθόνες, στη τηλεόραση ή κρατάει το κεφάλι του σε παράξενη θέση όταν βλέπει τηλεόραση, αν τρίβει συχνά τα μάτια του ή στραβώνει σταθερά κάποιο μάτι του, αν είναι αδέξιος στην κίνηση και σκοντάφτει συχνά, αν έχει αργήσει να περπατήσει, αν δυσκολεύεται να αναγνωρίσει πρόσωπα σε λογικές αποστάσεις, αν αποφεύγει να κάνει δραστηριότητες της ηλικίας του ή να παίξει με τουβλάκια, παζλ και άλλα μικρά παιχνίδια. Στα σχολικά παιδιά. Αν εμφανίζει διαταραγμένη συγκέντρωση, προσοχή ή υπερκινητικότητα, αν διαμαρτύρεται για θολή ή διπλή όραση ή δυσκολεύεται να δει καθαρά στον πίνακα και στην τηλεόραση, αν αναφέρει συχνούς πονοκεφάλους, αν αδυνατεί ή δυσκολεύεται να συμμετέχει στα σχολικά καθήκοντα και στις αθλητικές δραστηριότητες, αν αποφεύγει τις κοντινές δραστηριότητες ή αν έχει κάποιο χρόνιο πρόβλημα υγείας ή κάποια αναπτυξιακή διαταραχή. Όλα τα παιδιά με τις παραπάνω ύποπτες οπτικές συμπεριφορές θα πρέπει να ελέγχονται άμεσα από εξειδικευμένο παιδοφθαλμίατρο. Πρόωρα παιδάκια, αλλά και παιδάκια που οι γονείς ή τα αδέλφια τους φοράνε γυαλιά, θα πρέπει να ελέγχονται προληπτικά, ακόμα και αν δεν εμφανίσουν τις ύποπτες αυτές οπτικές συμπεριφορές, καθώς αποτελούν ύποπτες ομάδες.